Πάρε την ύφη πάρε. Το περίμενε βέβαια. που έχουμε κοντά μας. Λοιπόν, ο πατέρας μου συνήθιζε να παίζει με τον αδελφό μου και εμένα στον κήπο. Η μάνα μας έβγαινε έξω και φώναζε «Θα χαλάσετε τον γκαζόν!» Και εκείνος της απαντούσε «Δεν μεγαλώνουμε γκαζόν, αγόρια μεγαλώνουμε». Υπάρχουν τρία στάδια στη ζωή ενός άντρα. Πρώτο στάδιο, να πιστεύει στον Άη Βασίλη. Δεύτερο στάδιο, να μην πιστεύει στον Άη Βασίλη. Τρίτο στάδιο, να είναι ο ίδιος Άη Βασίλης. Το πιο σημαντικό έργο που ένας πατέρας μπορεί να κάνει για τα παιδιά του είναι να αγαπάει τη μάνα τους. Αυτό είναι για εσάς, κυρίες. Όταν έλθει η εποχή που ένας άντρας αντιλαμβάνεται πως μάλλον ο πατέρας του είχε δίκιο για χιλιάδες πράγματα, συνήθως έχει ο ίδιος ένα γιο που τον θεωρεί λάθος. Υποτίθεται πως κάθε άντρας μπορεί να γίνει πατέρας. Χρειάζεται όμως κάτι παραπάνω για να γίνει μπαμπάς. Όταν ήμουν έφηβος, 14 ετών, ο πατέρας μου ήταν τόσο αλαζόνας που δεν τον άντεχα λεπτό. Περιέργως όταν έφτασα τα 21,
ένιωσα μεγάλη έκπληξη από το πόσο πολλά κατάφερε να μάθει μέσα σε 7 μόλις χρόνια. Πραγματικά πλούσιος είναι ο άντρας που έχει παιδιά που τρέχουν να χωθούν στην αγκαλιά του, ακόμα και όταν τα χέρια του είναι άδεια. Για μας τα λέει. Υποδείγματα πατέρα. Για μας τα λέει, δεν λέει για εσάς. Δεν έχει τόση σημασία ποιος ήταν αληθινά ο πατέρας μου, αλλά ποιος θυμάμαι εγώ πως ήταν. Είναι όντως αξιέπαινο να πάει ένας πατέρας το γιο του για ψάρεμα. Υπάρχει όμως ένα ιδιαίτερο μέρος στον παράδεισο για τον πατέρα που θα πάει την κόρη του για ψώνια. Όντως. Θα πάει στο παράδεισο. Οι καλοί παπάδες δίνουν στα παιδιά τους ρίζες και φτερά. Ρίζες για να νιώθουν που είναι το σπίτι τους και φτερά για να πετάξουν μακριά ελεύθερα. Παπάδες, αγαπήστε και αποδεχτείτε τα μέλη της οικογένειάς σας για αυτό που πραγματικά είναι. Ακόμα κι αν η προσωπικότητά τους είναι πολύ διαφορετική από τη δική σας. Τα κουνέλια δεν πετούν, οι αετοί δεν κολυμπούν, οι γάτες δεν έχουν φτερά. Σταματήστε τώρα τις συγκρίσεις. Υπάρχει άφθονος χώρος για όλους στο δάσος. Τα στάδια στη ζωή ενός ανθρώπου. 4 ετών. Ο μπαμπάς μου μπορεί να κάνει τα πάντα. 7 ετών. Ο μπαμπάς μου ξέρει τόσα πολλά. 8 ετών. Ο μπαμπάς μου δεν ξέρει τελικά και τόσα πολλά. 12 ετών. Ο μπαμπάς μου δεν ξέρει τι του γίνεται. 14 ετών. Ο πατέρας μου, άσε καλύτερα. 21 ετών. Ωχ, πάλι αυτός μπροστά μου. 25 ετών. Κάτι ξέρει για το θέμα ο πατέρας μου, αλλά όχι και πολλά πράγματα. 30 ετών. Θα πρέπει να μάθω τι ξέρει ο πατέρας μου για το θέμα. 35 ετών. Πριν αποφασίσουμε, ας ζητήσουμε και τη γνώμη του μπαμπά. 50 ετών. Τι άραγε να πίστευε ο πατέρας μου γι' αυτό. 60 ετών. Τελικά ο πατέρας μου είχε τεράστια εμπειρία. 65 ετών και πάνω. Άρε πατέρα, μακάρι να ζούσες και να μιλούσαμε σήμερα οι δυο μας.